Εσύ, καλώς ήρθες λοιπόν στο πρώτο μου podcast. Είμαι ο Στάθης και αυτό είναι το πρώτο podcast για το 2026. Ξέρεις τι γίνεται? Θα μπω κατευθείαν έτσι και θα αναπτύξω πάλι το λόγο μου. Ελπίζω να είστε καλά, να περάσετε ωραία τις γιορτές που φαντάζουν κάπως μακρινές ή και όχι, αλλά έχω την αίσθηση ότι ήταν πριν πολύ καιρό αυτές οι γιορτές. Αυτή την αίσθηση τέλος πάντων έχω. Ξέρεις τι σκεφτόμουν, είναι 2026 ρε εσύ, μήπως λίγο να πάμε πιο μπροστά, μήπως να βάλουμε ήχο, μήπως να κάνουμε, μήπως να ράνουμε, και η αλήθεια είναι ότι κάθισα και ασχολήθηκα για το πώς θα βάλω αυτόν τον ήχο και για ακόμα μια φορά δεν με καλύπτει κανένας ήχος. Κάποια στιγμή όμως μπορεί και να με καλύψει. Ξεκίνησα λοιπόν να μιλάω και είναι μέρες τώρα που σκέφτομαι να ανοίξω το μικρόφωνο. Έχω σημειώσει κάποια θέματα που ήθελα να αναπτύξω, αλλά ένα ήταν το θέμα το οποίο πάντα με σταματούσε και δεν ολοκλήρωνα αυτές τις σκέψεις, τέλος πάντων αυτές τις θεματολογίες ως podcast. Η φασαρία. Λοιπόν, παιδιά, ας ηρεμήσουμε λίγο, που δεν θα ηρεμήσουμε γιατί είναι τάση, είναι viral. Υπάρχει θόρυβος και ο θόρυβος είναι viral αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Διαπιστώνω λοιπόν για ακόμα μια φορά, ίσως και εγώ να φταίω όμως γι' αυτό και θα σας δώσω να καταλάβετε σε λίγο τι θέλω να πω, ότι έχω μπλεχτεί εγκεφαλικά σε όλον αυτόν τον θόρυβο που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην χώρα μας. Και πάμε λίγο να το πάρουμε από την αρχή. Ναι, ζούμε σε μια εποχή, στην εποχή του ίντερνετ και της πληροφορίας, που αυτή η εποχή φάνηκε τόσο μαγική όταν άρχισαν να μας την διαφημίζουν και ήταν μαγική. Ίσως είναι ακόμα. Θα το σκεφτώ λίγο αυτό. Μάλλον όχι, δεν είναι μαγική πλέον. Okay. Λοιπόν, και ήταν μια εποχή η οποία διαφημίζαν το ίντερνετ, ότι θα μπαίνουμε στο ίντερνετ, θα παίρνουμε πληροφορίες, μπαίναμε εκεί σε διάφορες σελίδες, γινόταν έτσι της τρελής και ψάχναμε και πηγαίναμε και στα net καφέ και υπήρχε τέλος πάντων όλη αυτή η πληροφόρηση και μας έδινε πράγματα, μαθαίναμε πράγματα, ψάχναμε την πληροφορία στοχευμένα, δηλαδή εγώ έψαχνα στοχευμένα να μάθω ας πούμε για μουσική, τι κυκλοφορούσε, θυμάμαι μικρός γιατί παρένθεση έτσι και λίγο story από την ζωή μου. Κάποτε ήμουνα και DJ, είχα περάσει και από ένα ραδιόφωνο. Λοιπόν, ήμουνα DJ, είναι η πιο απέσια δουλειά που είχα κάνει ποτέ στη ζωή μου. Ήταν τέρμα αγχωτική στο να παίζεις μουσική για όλο τον κόσμο και να εξαρτάται τη διάθεσή τους τέλος πάντων και τα σχόλια, το τι θα πούνε και πώς περνάνε και τι ωραία μουσική που παίζουν. Έπαιζαν πολύ ωραία μουσική παρόλα αυτά. Λοιπόν, αλλά ήταν και η περίοδος που άρχισαν τότε λίγο τα τσιρκολίνι, ήταν εκεί λίγο 2002, 3, 4, 5, 6, κάπου εκεί η εποχή της χαρθιπετσέτας, τέλος πάντων στα κλαμπ κτλ. Ήταν απέσια αυτή η δουλειά. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα αυτή την παρένθεση για να μείνουμε στο θέμα μας. Ας πάρω και μία ανάσα. Λοιπόν, και τι θέλω να πω λοιπόν, φτάσαμε λοιπόν στο σήμερα που αυτή η πληροφόρηση ρε παιδιά, ξέρετε τι, και για να σας βάλω λίγο το πώς το έδεσα, σαν θόρυβο στο μυαλό μου και στο πόσο με καταστρέφει γενικά το να μένω ήσυχος και να ψάχνω την πληροφορία που θέλω ή γενικά να μαθαίνω κάτι το οποίο θα με πάει μπροστά ή θα με βοηθήσει σε μια έρευνα ή κάτι τέλος πάντων που θα διαβάσω και θα περάσω καλά ρε παιδί μου. Πρόσφατα μια αγαπημένη φίλη έβγαλε το καινούριο της δίσκο, η Κατερίνα Κυρμιζή, να πάτε να το ακούσετε στο Spotify, τους Cactus 3, και μπήκα στη διαδικασία τέλος πάντων να ακούσω τη δουλειά της και ζορίστηκα τόσο πολύ να ακούσω κάτι το οποίο δεν είναι τόσο πολύ κονσέρβα και διαπίστωσα το πόσο πονεμένο είναι το κεφάλι μου, το πόσο πραγματικά δεν μπορώ να συγκεντρωθώ σε ένα πράγμα και δεν έφταιγε η στιγμή γιατί το προσπαθώ εδώ και 2 μέρες. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ και να ακούσω μια δουλειά ενός καλλιτέχνη ο οποίος δεν κάνει θόρυβο. Και εκεί διαπίστωσα ότι έχω πρόβλημα. Ο εγκέφαλός μου έχει καταστραφεί τόσο πολύ με όλο αυτό το γρήγορο που συμβαίνει, όλη αυτή τη γρήγορη παραγωγή μουσικής, γρήγορης πληροφορίας, φασαρίας γενικότερα και nonsense, δηλαδή κανένα νόημα στο οτιδήποτε καινούριο βγαίνει, απλά στο να το καταναλώσουμε. Σύνδεσα βέβαια και το πόσο δύσκολο είναι για όλους αυτούς τους δημιουργούς, που καθόλου δύσκολο δεν είναι γιατί κάνουν πολύ εύκολα τη μουσική πλέον, αυτό τέλος πάντων που παίζει στο ραδιόφωνο, και συνειδητοποίησα ότι πρέπει να κάνω κάτι άμεσα για το κεφάλι μου. Μετά
σαν σκεπτόμενος θαρώ και όχι προκλητικά αυτό που λέω άνθρωπος, κάθεσα και σκέφτηκα το τελευταίο διάστημα, δηλαδή έκανα μια αναδρομή πάνω στις τοποθετήσεις που κάνω ή στο τι ακούω και τα λοιπά και πώς μιλάω και τα λοιπά. Είδα ότι και εκεί πέρα ο εγκέφαλός μου έχει επηρεαστεί από τον θόρυβο λοιπόν, γενικότερα των τοποθετήσεων των ανθρώπων που κάνουν πολλές φορές, και όντως ένας άνθρωπος ο οποίος παρακολουθεί άλλους ανθρώπους, ναι, ακούγεται κάπως αυτό, όταν είναι έξω, δηλαδή μου αρέσει να ακούω συζητήσεις από άλλους, τι τους απασχολεί, πώς αντιδρούν, αν τα λόγια τους που βγαίνουν από το στόμα συνδυάζονται με τις εκφράσεις, και γενικά πειραματίζομαι έτσι λίγο, έτσι προσπαθώ να τους καταλάβω, είναι κάτι το οποίο μου αρέσει πολύ. Διαπίστωσα λοιπόν εκεί ότι γενικά αυτός ο θόρυβος έχει επέλθει παντού, στη συνεννόησή μας, στην επικοινωνία μας, στον τρόπο που θα διαλέξουμε να βάλουμε μουσική στο ραδιόφωνο, στο τι θα δούμε στην τηλεόραση, στο αν θα δούμε κάποια ταινία και ποια θα είναι αυτή. Γενικότερα είναι σαν να μην υπάρχει πλέον κανένα κριτήριο και αρκετό μέρος των ανθρώπων, ελπίζω πως όχι όλοι, να δρούν κάπως ρομποτικά σε λύσεις που θέλουν να δώσουν στα προβλήματά τους, στη μουσική που υποστηρίζουν ότι τους αρέσει, στα μαγαζιά πιθανόν που τους αρέσουν να πηγαίνουν, στη μόδα, στο τι θα βάλουν. Γενικά υπάρχει μια τάση να είσαι στην τάση. Τρελό δηλαδή αυτό το πράγμα, έτσι. Και εδώ θα βάλω ακόμα έναν προβληματισμό και γενικά για τους νέους, αλλά και γιατί όχι και για τους μεγάλους. So what, λοιπόν. Και τι να λέει. Λοιπόν, παλαιότερα λοιπόν μας ενδιέφερε, θεωρώ, το πώς, το να δείξουμε ποιοι είμαστε. Ποιοι είμαστε, δηλαδή εσωτερικά, δηλαδή υπήρχε πραγματική δουλειά πάνω σε αυτό, σε απασχολούσε ρε παιδί μου να δείξει το χαρακτήρα σου. Πολλές φορές κάναμε και προσωπικά στυλ, τώρα ακουμπώσω και λίγο τη μόδα. Πλέον θεωρώ ότι υπάρχει μια τεράστια τάση στο πώς φαινόμαστε έξω. Δηλαδή η εικόνα έχει μπει πάρα πολύ έντονα στη ζωή μας, και εδώ συναντάμε και το απίστευτα γρήγορα scrolling εικόνων, οπότε και αυτό θεωρώ ότι πάει κάπως να προσπεραστεί, γιατί θεωρώ ότι ξέρεις τι, παλιά απολάμβανες πραγματικά ένα scrolling, δηλαδή σε μια φωτογραφία στο Insta, στο ένα στο άλλο, ξέρω εγώ, και σου έπαιρνε λίγη ώρα να την εξερευνήσεις, να τη δεις, να την κάνεις, και τώρα και αυτό ακόμα γίνεται πάρα πολύ γρήγορο. Υπάρχει λοιπόν μια τεράστια τοξικότητα φασαρίας. Πάμε τώρα και ένα βήμα παραπέρα. Τι γίνεται πραγματικά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στην τηλεόραση και παντού. Υπάρχει ακόμα μία τάση λοιπόν όλων αυτών των ανθρώπων που δουλεύουν εκεί στο να δημιουργούν θόρυβο. Είχαμε μιλήσει λίγο για το range bait πριν κάτι επεισόδια, ούτε που θυμάμαι πόσα, αλλά αυτό έχει γίνει πραγματικά τάση πλέον. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει χαμός, πρέπει να υπάρχει φασαρία. Πρέπει, για να είναι πετυχημένο κάτι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από κάτω να σφάζονται οικογένειες. Και ξέρεις τι γίνεται? Ακόμα και εκεί ρε φίλε. Δηλαδή τώρα, τι γίνεται, ξέρω εγώ, στο πολιτικό σύστημα, τι γίνεται το ένα, τι γίνεται το άλλο. Βγαίνουν και γκαρίζει κόσμος. Γκαρίζει κόσμος ο οποίος δεν έχει γνώσεις, δεν έχει ψάξει το θέμα, τοποθετείται μόνο από τίτλους, και πού θα πάει όλη αυτή η ιστορία? Δεν ξέρω. Ανοίγεις δηλαδή τα social και η φωνή του ακούγεται πριν πατήσεις στα σχόλια να δεις τι γράφουνε. Ακούγεται ένας θόρυβος, ένας χαμός, και κάθεσα και αναρωτήθηκα αν αυτό είναι λόγος το ότι πραγματικά δεν αντέχουν ούτε οι ίδιοι αυτό που τους συμβαίνει, και απλά έχουν φορτωθεί τόσο πολύ αυτό το πώς θα τοποθετηθώ και το τι θα πω, και επειδή έχει φουντώσει τόσο πολύ μέσα στον εγκεφαλό τους, κοιτάνε να το πετάξουν, και το πετάνε με hate comments κυρίως. Φτάνω και λίγο παραπέρα και λέω ότι ρε εσύ, μήπως υπάρχει και κάποια νόσηση πλέον, δηλαδή η διαδικτυακή νόσηση, θεωρώ, τώρα δεν ξέρω καν το λέω ορθά, αλλά καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, δεν έχει σημασία τώρα, θα συνεννοηθούμε. Υπάρχει λοιπόν και η διαδικτυακή νόσηση, ότι γενικότερα είναι μια επιδημία αυτή που έχει έρθει στους ανθρώπους, και νομίζω και ότι αυτό φαίνεται πλέον, και
αν τους παρατηρήσεις ή παρατηρήσουμε και τον εαυτό μας πώς είμαστε έξω. Όταν πάμε να πιάσουμε ένα θέμα επικαιρότητας, στερούμαστε τόσο πολύ της πραγματικής έρευνας και πληροφορίας που απλά πετάμε ρουκέτες ο ένας τον άλλον. Αν μπεις σε αυτό το παιχνίδι, θα περάσεις πραγματικά 1, 2, 3 ώρες αν είστε και για φαγητό, κάπου φωνάζοντας και διαφωνώντας καθόλου επί της ουσίας, γιατί δεν ξέρεις γιατί πραγματικά έφτασες στο σημείο να φωνάζεις και να έρχεσαι σε αντιπαράθεση με ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά θέλουν να δηλώσουν μια διαφωνία. Θέλουν να δηλώσουν μια διαφωνία σύμφωνα όμως με τι? Σύμφωνα με αυτό που τους χτίστηκε τόσο βαθιά μέσα τους για κάποιον λόγο. Γιατί υπήρξαν σε μια ομάδα. Είτε μια ομάδα θρησκείας, είτε μια ομάδα πολιτικού κόμματος, είτε μια ομάδα, ενός μοτίβου, μια συμπεριφοράς μιας συγκεκριμένης οικογένειας. Γενικά υπάρχει λοιπόν τοποθέτηση στήρα. Υπάρχει μια τοποθέτηση η οποία καθόλου αμφιβολία δεν χωράει και κουβαλάμε και τοποθετούμαστε με πράγματα τα οποία κάποτε υπόθηκαν, είτε λανθασμένα είτε σωστά. Θεωρώ λανθασμένα τα περισσότερα, αφού και τι σημασία έχει τώρα τέλος πάντων τι έγινε τότε και τα πιστεύω ενός βιβλίου που βγήκε τότε και τα πιστεύω της θρησκείας που βγήκαν τότε, ενός παπά, μιας οικογένειας. Πρέπει να υπάρχει μια αναθεώρηση και μια αμφιβολία συνεχώς καθότι η ζωή προχωρά, εξελίσσεται και τίποτα από το παλιό συνήθως δεν μας εκφράζει. Πίσω σας μπέρδεψα λίγο, αλλά αυτό που θέλω να γίνει κατανοητό με αυτό το προβληματισμό μου είναι ότι πόσο εμείς προσπαθήσαμε γενικά στο να εξελιχθούμε και μέσα στις συζητήσεις που κάνουμε με ανθρώπους, αλλά και πόσο πραγματικά να σκεφτόμαστε το τι πραγματικά λέμε. Έτσι λοιπόν έφτασα στο σημείο όλη αυτή η έλλειψη και η προσωπική μου έλλειψη λοιπόν να με οδηγήσει στο συμπέρασμα το ότι πραγματικά έχω κάψει τον εγκέφαλό μου, δεν σκέφτομαι πολλές φορές ορθά, γιατί φτάνω σε ένα σημείο πραγματικά να πηγαίνω με το κύμα. Θα μου πεις τι λύση υπάρχει εδώ? Δεν ξέρω. Σίγουρα μία απόσταση από όλη αυτή την πληροφορία που έρχεται αφιλτράριστα, που έρχεται απέδευτα, απλά για να σου πέσει πάνω στο κεφάλι σου, για να σε χειραγωγήσει. Αυτό λοιπόν επίσης παρατήρησα ότι συμβαίνει πάρα πολύ και στους νέους. Και θα μου πεις τώρα, δεν σου λέω κάτι καινούριο. Ναι ρε εσύ, αλλά ξέρεις τι γίνεται? Εφόσον και όλες αυτές οι πλατφόρμες θέλουν να πουλήσουν απλά εικόνες ή προϊόντα, τι κάνουμε και σε αυτό? Και γενικότερα διαπιστώνω ότι έχει έρθει ένας τεράστιος εκνευρισμός στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν να κάνουν με όλη αυτή την πληροφόρηση την οποία απλά αφήνουν να εισχωρεί μέσα τους καθημερινά από την ώρα που θα ξυπνήσουν, πιάνοντας το κινητό τους για να σκρολάρουν, μέχρι και την ώρα που θα κοιμηθούν. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο να έχουμε σφάξει στο γόνατο τα κριτήριά μας ή τις πραγματικές μας ανάγκες ή γενικά το χρώμα του χαρακτήρα μας για ανάγκη τοποθέτησης ή γενικά, για να μην συζητήσω για το πόσο καλοί ακροατές είμαστε, δεν είμαστε πλέον ούτε αυτό. Απλά διαπιστώνω ότι κυκλοφορώ ανάμεσα σε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά θέλουν να αποτινάξουν όλο αυτό το πράγμα που τους έχει μπουκώσει τον εγκέφαλο. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά με απασχολεί, γιατί είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν αντέχει τη φασαρία, δεν αντέχει τους τσακωμούς, τις εντάσεις και δεν αντέχει πραγματικά τις συζητήσεις χωρίς νόημα. Σαν μπετό έχω αρχίσει να αντιλαμβάνομαι όλο αυτό που συμβαίνει και ενώ το έχω συζητήσει με αρκετούς ανθρώπους και με τον ίδιο με τον εαυτό, λοιπόν, διαπιστώνω ότι υπάρχει ανάγκη επανένταξης στην ορθή σκέψη ή στην διερεύνηση ή στην αμφιβολία αυτών των πραγμάτων που εμείς νομίζουμε ότι ξέρουμε και πάμε εκεί με το λάβαρο και τις σημαίες, αλλά δεν ξέρουμε πώς θα το κάνουμε αυτό λοιπόν. Πώς λοιπόν θα καθαρίσει ο εγκέφαλος, πώς θα αρχίσουμε
να κάνουμε πιο παραγωγικές συζητήσεις. Πώς πραγματικά θα κάνουμε συζητήσεις πλέον, γιατί δεν είναι και λίγες φορές οι οποίες παρατηρώ πάλι ανθρώπους, οι οποίοι κάθονται είτε σιωπηλοί και να μου πεις ρε Στάθη, αυτοί μπορεί να μάλωσαν πριν ή ξέρω εγώ να του συνέβη κάτι τραγικό. Ναι, δεν το λέω αυτό. Δεν θέλω να πω αυτό. Παρατηρώ λοιπόν ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά πολλές φορές έχω πιάσει να συζητάνε και τα ίδια πράγματα. Και λέω αυτές είναι οι ανησυχίες, για αυτές είναι οι ανησυχίες και το 2026. Δεν το δέχομαι. Έτσι λοιπόν, ο θόρυβος ήταν κάτι το οποίο με σταμάτησε και εμένα στο να αναπτύξω κάποια θέματα που είχα σκεφτεί να κάνω. Επίσης, φτάνοντας στο τέλος, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ακούει αρκετά podcast και παρακολουθεί και αρκετά social. Θέλω να προσπαθώ τέλος πάντων να βλέπω στα social πράγματα που με ηρεμούν, γάτες, κοιλιά, σας τα έχω ξαναπεί αυτά τα πράγματα. Τι θα γίνει και με την κατάσταση όπου είναι όλοι πλέον ειδικοί. Είναι όλοι ειδικοί. Έχουμε γεμίσει σύμβουλους ψυχικής υγείας, life coaching, 5 συμβουλές να γίνεις ευτυχισμένος, 5 το ένα να γίνεις το ένα, 5 το... Όλοι έχουν να πούνε πώς θα γίνει καλύτερα η ζωή σου τόσο απλά. Δηλαδή ανοίγουν το μικρόφωνο και λένε πώς θα κάνεις τη ζωή σου τόσο καλύτερη. Και σκέφτομαι και πάλι, αυτοί τώρα έχουν καταφέρει να έχουν μια ζωή τέλεια και είναι εκεί στο να σου πούν και σένα πώς θα κάνεις τη ζωή σου πολύ καλή, ξέρω εγώ, καλύτερη, τέλεια, όπως φαντάζει δική τους. Για να μην συζητήσω για την τάση των ανθρώπων που κάνουν βίντεο οι οποίοι λένε πώς θα φλερτάρεις σωστά ή πώς, ξέρω εγώ, θα έχεις πολλές επιτυχίες, ξέρω εγώ, στο γυναικείο φύλο κτλ. Ή πώς θα βγάλεις πολλά λεφτά ή ότι είσαι αποτυχημένος αν δεν βγάζεις, ξέρω εγώ, 10.000 ευρώ το μήνα. Τι συμβαίνει? Πραγματικά τι συμβαίνει? Αυτές είναι οι σκέψεις και ξέρεις τι θα μου πεις τώρα και εσύ podcast κάνεις. Ναι ρε, εσύ κάνω podcast, αλλά το podcast μου δεν θεωρώ ότι έχει ένα διδακτικό χαρακτήρα. Είναι το ημερολόγιό μου και μπορεί να έχω κάνει και θέματα τα οποία ας πούμε σήμερα να μην συμφωνώ τόσο πολύ με αυτά, αλλά τότε αισθανόμουν έτσι να μιλήσω. Και είναι κάτι τέλος πάντων που σας έχω πει ότι παίρνει τη μορφή ημερολογίου και έτσι γουστάρω να το κάνω, γιατί πραγματικά δεν έχει να με διακόψει κανένα σας εδώ πέρα και ό,τι θέλω θα λέω. Λοιπόν, πού καταλήγουμε? Καταλήγουμε λοιπόν στο γεγονός ότι έχω προσπαθήσει πάρα πολύ στο να κάνω κι εγώ τη ζωή μου καλύτερη ή να κάνω κάποιες έρευνες που θέλω ή στο να βρω ας πούμε μια πληροφορία που πραγματικά με ενδιαφέρει. Για να μην συζητήσω ότι πολλές φορές ας πούμε ψάχνω κάποιο πολύ καλό βιβλίο να διαβάσω με συγκεκριμένα θέματα κτλ. Και δεν μπορώ να βρω ούτε αυτό, γιατί η υπερκατανάλωση, ξέρω εγώ, και η προσπάθεια στο να σου πουλήσουν κάτι πολύ συγκεκριμένο είναι τόσο ορατή με το που πραγματικά που να ψάξεις για να το βρεις. Θα μου πεις πάνε σε ένα βιβλιοπωλείο και παίρνει μισή ώρα εκεί μέσα. Συμφωνώ. Οπότε κλείνω και λέω ότι πόσο δύσκολο έχει φτάσει, πόσο δύσκολο έχει γίνει να βρούμε μουσική πλέον. Να βρούμε μουσική η οποία δεν είναι η μουσική του virality, δεν είναι η μουσική του πρέπει να ακούω γιατί να μην με κοροϊδέψουν, ή πρέπει να έχω θέμα συζήτησης. Οι σειρές επίσης, οι ταινίες, το που θα φάω, το που θα βγω, το που θα περπατήσω, το τι ρούχα θα φορέσω, το αν είναι στη μόδα ή αν είναι ξεπερασμένο κάτι, το ότι πραγματικά πόσο δύσκολο είναι πλέον στους ανθρώπους να βγάλουν την προσωπικότητά τους έξω και αυτή να είναι αποδεκτή ή να μετράει. Να περνάς από κάπου και να λένε ρε, τι ωραίος τύπος, τι ωραία τύπησα, πόσο διαφορετική. Δηλαδή, έβλεπα και ένα βίντεο πριν το οποίο έλεγε ότι ναι, εσύ ξέρω εγώ απευθύνεται αυτός που το κάνει σε εσένα που το βλέπεις και καλά και σου λένε ότι είσαι ο μοναδικός άνθρωπος στη γη που είσαι έτσι και ότι ξέρω εγώ δράσε όπως είσαι γιατί δεν είναι κανένας άλλος σαν και εσένα. Ρε παιδιά, πόσο μαγικό αυτό το να μην είναι όλα ίδια. Αλλά μπαίνοντας σε ένα πλαίσιο μιας κοινωνίας και μιας χώρας η οποία μας έχει μάθει τόσο πολύ να λειτουργούμε στερεοτυπικά και για να είμαστε αποδεκτοί και να μην τρεπόμαστε κυρίως για αυτό που είμαστε, αυτό που το πας, το να ντρέπεσαι για αυτό που είσαι. Πάω να ανοίξω τώρα άλλο θέμα, αλλά δεν θέλω καθόλου. Αυτό το τουρλουμπούκι γίνεται λοιπόν στο μυαλό μου και σαν τουρλουμπούκι θα πω ότι ήταν και το σημερινό podcast.
Αλλά έπρεπε λοιπόν να υπάρξει αυτή μια τοποθέτηση. Δεν άντεχα άλλο. Έπρεπε να μιλήσω για το θόρυβο, για τις τοποθετήσεις την ώρα που μαγειρεύουμε στα social και κράζουμε και φωνάζουμε και κάνουμε, και για όλη αυτή τη φασαρία. Παιδιά, μην κάνετε φασαρία. Πραγματικά, Τώρα θα μιλήσω σαν αυτούς τους life coaching που κάνουν και τις life coaches. Λοιπόν, όχι, δεν θα μιλήσω έτσι. Ωραία. Η άποψή μου είναι, λοιπόν, μην την υιοθετείς, να μην φωνάζουμε, να συνεννοούμαστε, να επικοινωνούμε και πραγματικά να υπάρχει συνεννόηση. Δηλαδή, 1 και να κάνουν 2 ή 11, αναλόγως αν έχει το συν ανάμεσά τους. Δηλαδή, να προσπαθήσουμε λίγο να βρούμε μια κοινά αποδεκτή λογική για να προχωρήσουμε και επιτέλους να γίνει μια προσπάθεια να ξαναγίνουμε όλοι που είμαστε διαφορετικοί, να γίνει λίγο ορατό αυτό το πράγμα, ρε παιδιά. Λίγο ορατό. Πώς λες, θα πάω ένα ταξίδι, ξέρω εγώ, εκεί γιατί εκεί είναι έτσι το μέρος και έχει ένα χαρακτήρα και ένα τέτοιο, ή θα πάω σε εκεί την πόλη γιατί εκείνη η πόλη έχει νερό. Δηλαδή αυτά τα ψάχνεις. Το διαφορετικό μέρος. Το να είσαι διαφορετικός και να μην βλέπεις τους κλόνους όλους αυτούς σαν τοποθέτηση, σαν εμφάνιση, σαν μουσική, δεν το έχεις σκεφτεί. Λοιπόν, αυτοί ήταν οι προβληματισμοί μου. Λοιπόν, τουρλουμπούκι το podcast. Εύχομαι να σας βρήκε καλά. Εύχομαι να είστε καλά μέχρι και την επόμενη φορά, αλλά και γενικά να είστε καλά, έτσι. Να βρίσκετε τη χαρά πραγματικά σε αυτό που κάνετε. Να είστε χαρούμενοι, χαμογελαστοί και να έχετε ωραίες παρέες. Να έχετε τουλάχιστον και τον εαυτό σας να είναι μια καλή παρέα, Τώρα να το πω λίγο και αυτό έτσι κλείνοντας. Να είναι ο εαυτός σας, το σπίτι σας. Το σπίτι μας λοιπόν, τι είναι το σπίτι? Το σπίτι μας, παιδιά, είναι ο ίδιος μας ο εαυτός. Το άλλο είναι τείχος απλά και απλά κοιμόμαστε γιατί θέλουμε ένα κρεβάτι, τρώμε κτλ. Να αισθάνεσαι καλά στο σπίτι σου. Όταν αισθάνεσαι καλά λοιπόν στο σπίτι σου, καμία ανάγκη, θεωρώ, δεν θα υπάρξει για να επαναστατήσεις και να φωνάζεις και να κράζεις και να κάνεις και να ράνεις και όλες αυτές τις ιστορίες. Θα κλείσω τώρα. Εντάξει, κλείνω. Λοιπόν, ήμουνα και αυτός ο Στάθης. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και μην ξεχνάτε. Καθαρίστε το σπίτι σας, βρείτε τα λίγο μαζί σας, βγάλετε λίγο και το χαρακτήρα σας να σας γνωρίσουμε όλοι εμείς, γιατί μπορεί να γουστάρουμε και να υπάρξει έτσι και λίγο τζέρτζελο, ρε παιδί μου, ότι φτάνει με τα ίδια. Λοιπόν, αντίο, δεν θα το κλείσω ποτέ. Φεύγω τώρα, γεια.